Για να δούμε όλα όσα συζητάμε κάθε μέρα, μέσα στις δηλώσεις που χανόμαστε, μέσα στις εξελίξεις που παρουσιάζουμε κι εμείς και υφιστάμεθα όλοι μαζί παρέα, πώς κάποιοι άνθρωποι εμπνέονται μέσα από αυτές. Ένας εξ αυτών είναι ο Δημήτρης που είναι μαζί μου, Δημήτρης Δημαρέλος. Καλημέρα Δημήτρη, καλώς ήρθες. Γεια σου Άννα, καλημέρα. Σκητσογράφος. Πραγματικά θέλω να μάθω στα λίγα λεπτά, και αν βέβαια αυτό με λέξεις μεταδίδεται και μεταφέρεται και εξηγείται, με ποιο τρόπο μπορεί ένας άνθρωπος και ένας νέος άνθρωπος, πόσο χρονών είσαι? 22. Ωραία. Λοιπόν, να εμπνευστεί και να εμπνευστεί τόσο δημιουργικά. Αυτό είναι το θέμα μέσα από την επικαιρότητα. Με την επικαιρότητα που έχουμε είναι το μόνο εύκολο πράγμα, πιστεύω. Όλοι οι Έλληνες άμα είχαν... Το πιο εύκολο είναι να νευριάσεις ή να απογοητευτείς. Μπορείς όμως να το μεταστοιχιώσεις θετικά και να το κάνεις γέλιο. Οπότε, αφού αντί να κλαις, μπορείς να γελάς. Μάλιστα. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Οπότε, εσύ έχεις κάνει αρκετά πράγματα. Ένα από αυτά είναι το βιβλίο το οποίο κρατώ εγώ στα χέρια μου. Θέλω να ασκήσω το εκλογικό μου δικαίωμα, αν μπορούμε να το δείξουμε. Είναι μια συλλογή γελιογραφιών από τις εκδόσεις Μέθεξης, όπου εδώ τι ακριβώς πραγματεύεται? Λοιπόν, αυτή είναι μια συλλογή γελιογραφιών που στηρίζεται κυρίως στο προσφυγικό ζήτημα, στην ελληνική και ευρωπαϊκή οικονομική κρίση και στις κρίσεις αντιλήψεων στην σύγχρονη ελληνική κοινωνία. Έχει όλα αυτά τα θέματα. Έχει κυρίως υλικό από το 2015 και τις αρχές του 2016. Θέλω να ασκήσω το εκλογικό μου δικαίωμα. Ναι. Θέλω να ασκήσω το εκλογικό μου δικαίωμα, λέγεται, γιατί κάναμε 3 εκλογές μέσα σε ένα χρόνο. Νομίζω δεν το κατάλαβαν οι περισσότεροι. Παίρνουμε απάντηση μέσα από αυτό το βιβλίο, γιατί κάναμε 3 εκλογικές αναμετρήσεις μέσα σε ένα χρόνο? Νομίζω ποτέ δεν θα πάρουμε απάντηση πάνω σε αυτό το πράγμα, αλλά τουλάχιστον μπορούμε να γελάμε και να το αποκτήσουμε μια άλλη ματιά. Λίγο πιο θετικά. Επί του θέματος, ναι. Δεν θα βγάλουμε ποτέ άκρη εδώ πέρα στην Ελλάδα, οπότε μπορούμε πάντα να πιάνουμε ένα πενάκι και να κάνουμε αστεία. Να το, λυσάξατε, λέει, που είναι οι επενδύσεις. Που λέγαμε νωρίτερα για τις επενδύσεις. Εδώ, μαζί με. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιο είναι το πρόβλημα, γιατί γκρινιάζουν. Τους καλεσμένους μας. Και αυτό το βιβλίο, πόσο καιρό έκανες να αποτυπώσεις όλες τις σκέψεις και οτιδήποτε ερέθισμα έπαιρνες, να το αποτυπώσεις και σε διαλόγους και σε σκίτσο, γιατί είναι πρέπει να είναι πολύ πετυχημένος αυτός ο συνδυασμός. Είναι μια ιδιόμορφη ισορροπία και διαδικασία. Κατά βάση κάθεσαι και κάνεις ένα τύπο διαλογισμού με όλες τις εφημερίδες μπροστά σου όλη την ημέρα, για 3-4 ώρες τουλάχιστον. Και κάποια στιγμή θα σου έρθει ένας συνδυασμός ιδεών που στέκουν και έχουν να πούν κάτι παραπέρα. Και επίσης λένε μια διαφορετική άποψη και επιτρέπουν στους ανθρώπους να το διαφορετικά. Αυτή την ικανότητα την είχες ανέκαθεν? Ήμουν πάντα βλαμμένος, ναι. από 4 χρόνων σκίτσαρα. Δεν είχα τίποτα καλύτερο να κάνω, μάλλον. Και στην ώρα των μαθημάτων στο σχολείο κτλ. Εγώ πάντα έπιανα, αγνώσα το τι συνέβαινε, έκανα λίγα σκιτσάκια. Συνήθως τους καθηγητές μου, τους συμμαθητές μου κτλ. Και γύρω στα 16 άρχισαν δυστυχώς να παρατηρώ και τα πολιτικά. Οπότε έγινε το νέο μου, η βασική μου θεματολογία. Σπούδασε, εσύ σπουδάζεις ακόμα? Κάνω τώρα το μεταπτυχιακό μου στο σχεδιασμό και στο design. Εξ αποστάσεως στην Αγγλία. Games design που διάβασα εγώ, τι είναι? Και games design, στην ουσία τώρα, για να μην μπερδευτούμε. Να σχεδιάζεις παιχνίδια. Και παιχνίδια, ναι, διαδραστικά μέσα επί της ουσίας. Για εφαρμογές για κινητά, εφαρμογές για το διαδίκτυο, για ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Μάλιστα. Εκτός από το θέλω να ασκήσω το εκλογικό μου δικαίωμα, πόσο καιρό κυκλοφορεί? Αυτό κυκλοφορεί από τον περασμένο Μάιο από τις εκδόσεις Μέθεξης της Θεσσαλονίκης. Πώς έχει πάει? Πάρα πολύ καλά. Τώρα κάνουμε μια 4η παρουσίαση, το φέρνουμε και στην Αθήνα. Ναι. Είναι την 5η. Πού το πρώτο παρουσιάσατε? Ορίστε. Πού το πρώτο παρουσιάσατε? Πρώτο στο Βόλο, γιατί είμαι από το Βόλο. Είσαι από το Βολιώτης. Μετά στη Θεσσαλονίκη, γιατί μένω στη Θεσσαλονίκη εδώ πέρα και 5 χρόνια. Πολύ ωραίος συνδυασμός αυτός. Να είσαι από το Βόλο και να μένεις στη Θεσσαλονίκη. Μ' αρέσει. Ναι. Μ' αρέσει. Πάρα πολύ ωραίες πόλεις, αγαπημένες. Ο Σοκρατούλης και ο Βάλτος, πριν μας πεις τι είναι, να πάρουμε μια γεύση? Βεβαίως, βεβαίως. Μπορούμε?
είναι λοιπόν ο Σοκρατούλης και ο Βάλτος? Σοκρατούλης είναι το παιδάκι με τα μακριά μαλλιά και ο Βάλτος είναι ο φανταστικός του φίλος με το μαύρο το καπέλο. Ναι. Και Δεν είναι κάτι από αυτά που βλέπουμε εδώ. Όχι, αυτά είναι άλλα. Αυτά είναι σκίτσα από το βιβλίο. Ναι. Και επί της ουσίας, ο Σοκρατούλης έχει την ιδιαίτερη τάση να φαντάζεται στην πραγματικότητα τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους. Όπως τον Πλάτωνα, τον Σοκράτη κτλ. Και μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να δούμε την οπτική τους πάνω στη σύγχρονη πραγματικότητα. Από πού σου ήρθε τώρα αυτή η έμπνευση? Κάτσε, περίμενε. Με έχεις πάει από τα πολιτικά, από τις εφημερίδες, από τα οικονομικά, από το σχολείο και στους αρχαίους Έλληνες. Ναι. Ναι, έχω μια παρανοϊκή φαντασία, είναι η αλήθεια. Αλλά ναι, προσπαθώ να την χρησιμοποιώ δημιουργικά. Πού μου ήρθε? Διάβαζα πάρα πολύ, μ' άρεσε πάρα πολύ να διαβάσω φιλοσοφία. Και απλώς έγινε ένα κλακ κάποια στιγμή και λέω αυτό το πράγμα μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Πόσο ενδιαφέρον θα ήταν. Ναι. Άμα έφερνε στους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους σήμερα, ποια θα ήταν η αντίδρασή τους. Θα φεύγανε. Αυτοί οι συγκεκριμένοι μένουνε, γιατί είναι στη φαντασία του Σοκρατούλη. Ναι. Κοίτα να δεις. Και προσπαθούν με τον τρόπο τους να δώσουν μια άλλη οπτική μέσα από το χιούμορ. Πες μας κάτι για το μήνυμα που περνάς στο τέλος. Το μήνυμα που περνάω είναι περισσότερο αυτό που με ενδιαφέρει είναι να βλέπουμε το ίδιο πράγμα από χίλιες διαφορετικές μεριές. Αυτό είναι που με ενδιαφέρει. Όχι απλά άλογη αισιοδοξία και εντάξει, όλα είναι καλά κτλ. Να βλέπουμε το κάθε γεγονός από πάρα πολλές διαφορετικές οπτικές. Θέλω να ασκήσω το εκλογικό μου δικαίωμα. Μου αρέσει πάρα πολύ ο τίτλος. Όχι ότι παροτρύνουμε τον κόσμο. Ο κόσμος πρέπει να ψηφίζει, γιατί είδαμε η εποχή τι κάνει. Αλλά αντίστοιχα να δημιουργούνται και οι απαραίτητες ευθύνες σε όσους κατεβαίνουν υποψήφοι, νομίζω. Πιο πολύ μήνυμα προς τους πολιτικούς είναι, όχι στους ψηφοφόρους. Γιατί δεν το μοιράζεις αυτό στη Βουλή? 300 είναι. 300? Ναι. Θα κανονίσουμε κάτι με τις εκδόσεις μέτρησης, νομίζω. Όλα, ναι. Τα δέματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δημήτρη, που ήσουν σήμερα.